Πρόσεξες, όλα καλά. Να ρε Νίκο, το λεμόνι. Ωραία. Λάστε εδώ. Μην παίζεις, παρακαλώ. Κάτι διηγήτως. Μπράβο. Ωραία, και τώρα. Ξεκίνα. Και τρώγε. Διάλεξε έναν θεατή όποιον θέλεις. Φωνάξουμε εδώ την κούκλα. Σηκώνει περισσότερο το χέρι. Έλα εδώ, έλα εδώ. Δώστε της ένα χειροκρότημα γιατί την βλέπω το πετάλι. Εντάξει. Έλα εδώ πετάλι. Έλα εδώ. Πώς σε λένε? Ιωάννα. Ωραία. Ιωάννα, θέλω να διαλέξεις ένα από όλα αυτά εδώ τα φρούτα. Το μήλο. Ωραία. Και τώρα θέλω προσεκτικά να πας κάπου. Διάλεξε ένα τραπέζι, όποιο θέλεις εσύ. Εδώ. Στο τραπέζι γύρνα πλάτη και προσεκτικά ετοιμαστείτε και πέτα το μήλο σου κάποιον να το πιάσει. Ωραία. Μπράβο Ιωάννα. Εσύ μην ξεχνάς τη δουλειά σου. Ωραία. Ποιος το έπιασε? Ο Κώστα. Κώστα, θα ήθελα να... Ωραία. Θα ήθελα να μου πεις 4 από τα φρούτα που έχουμε εδώ πέρα. Έχουμε λεμόνι, πορτοκάλι, αγκούρι, ακτινίδιο, μπανάνα και μανταρίνι. Θέλω να διαλέξεις 4. Έχεις μπανάνα, ακτινίδιο, λεμόνι, καλά άκουσα, και πορτοκάλι, μανταρίνι, αγκούρι. Μανταρίνι. Ωραία. Θέλει κάποιος να αλλάξει γνώμη? Αυτά. Αυτά. Ωραία. Άφησε τα αυτά στην άκρη σε παρακαλώ. Το αγκούρι στο τραπέζι. Και το πορτοκάλι. Ωραία. Ποιος έχει το μήλο? Το μήλο, Κώστα. Πέταξε το κάπου να πάει σε κάποιον άλλον. Προσοχή, μην βγάλετε κανένα κεφάλι. Προς τα εκεί, όχι σε μένα. Προς τα εκεί, σε κάποιον τυχαίο. Ωραία. Το όνομά σου? Αμάνθα. Αμάνθα. Θέλω να διαλέξεις 3 από αυτά. 3. Λεμόνι και μανταρίνι. Είσαι σίγουρη θες να αλλάξεις γνώμη? Όχι. Ωραία. Συνεχίζουμε. Ας το πιάσει κάποιος. Πιάνετε. Εδώ. Πού? Ποιος? Ποιος το ρε παιδιά? Ρε Στελίτσα. Ωραία. Ποιος το πιάσε? Κανείς. Ο Νίκος, ο Νίκος. Ο Νικόλας. Νικόλα, θέλω να διαλέξεις 2 από αυτά για να προχωράμε. Θα αλλάξουμε τη ροή του. Μπανάνα, λεμόνι. Σίγουρα. Πέτα το ακτινίδιο κάπου αλλού. Απαλά, Ωραία. Το σπάστε το μαγαζί σήμερα. Ποιος το έπιασε? Λοιπόν, και για να τελειώνουμε. Ποιο από τα 2? Σίγουρα? Θες να αλλάξεις γνώμη? Σίγουρα? Είσαι σίγουρος? Το λεμόνι. Διάλεξε λεμόνι. Και σου έμεινε η μπανάνα εσένα. Σε σένα έτσι. Λοιπόν, πρόσεξε να δεις. Διαλέξατε όλοι από ένα φρούτο και καταλήξαμε στο λεμόνι. Μην βιάζεσαι. Σου έδωσα τα γάντια για κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Θέλω να πάρεις αυτό για αρχή. Κράτησέ το.
πάρεις, Δεν να βγάλεις τα φρύδια σου. Άνοιξε το. Και θέλω να επιβεβαιώσεις άμα είναι το πεντάδρο με την υπογραφή σου.